Καλώς ήρθατε στο Youth Democrate Talks. Το Youth Democrate είναι ένα έργο του προγράμματος SERV που έχει χρηματοδοτηθεί από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή με στόχο να προάγει τη δημοκρατία και την ενεργή συμμετοχή των πολιτών. Είμαστε η Citizen Crossroads, ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός με έδρα τη Θεσσαλονίκη και σήμερα έχουμε καλεσμένο το Γιάννη από το Infinity Greece. Καλησπέρα Γιάννη. Καλησπέρα. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστούμε πολύ που είσαι εδώ. Σήμερα θα συζητήσουμε για τη δημοκρατική συμμετοχή, τις δεξιότητες, τις ευκαιρίες και τα εμπόδια που αντιμετωπίζουν οι νέοι. Γιάννη, θες να μας πεις μερικά πράγματα για σένα? Να σας πω μερικά πράγματα για μένα, να έχετε έτσι μια εικόνα. Εγώ είμαι ο Γιάννης Καρχαντής, είμαι ο πρόεδρος και ιδρυτής του Infinity Greece. Το Infinity Greece είναι ένας οργανισμός νεολαίας που ασχολείται ως επιτοπλίστων με θέματα που άπτονται της επιχειρηματικότητας, του marketing, της επικοινωνίας, των media, γενικά κυρίως business skills. Αυτό όλο το ξεκίνησε ως μια άτυπη ομάδα το 2014 όταν ήμουν φοιτητής. Το 2018 απέκτησε νομική μορφή και έγινε KINSEP και πλέον τα τελευταία χρόνια έχουμε και το δικό μας κέντρο νέων. Το 2022-2023 νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, που μετακομίσαμε εδώ και έγινε ένας χώρος μεγαλύτερος και πιο ανοιχτός προς όλους. Τώρα άλλα πράγματα για μένα, σας πω ότι έχω σπουδάσει πληροφορική, έχω σπουδάσει μουσική αρμονία, έκανα ένα μεταπτυχιακό στη διοίκηση επιχειρήσεων, μετά κάπου σταμάτησα να σπουδάζω, γιατί κάπου φτάνει. Λειτουργώ πολύ ως εκπαιδευτής, ως youth worker. Ο ρόλος σου δηλαδή στο Infinity είναι αυτός? Ο ρόλος μου στο Infinity είναι ένας πάρα πολύ πολύπλοκος ρόλος. Ο ρόλος μου στο Infinity Greece είναι ένας ρόλος ο οποίος έχει και τα διοικητικά του, δηλαδή είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος συντονίζει όλη την ομάδα ως διευθυντής, να το πούμε έτσι. Απλά αυτό είναι επειδή είναι μια ιδιαίτερη συνθήκη, η ομάδα δηλαδή έχει, όλοι έχουμε και διοικητικούς ρόλους και ρόλους implementation, οπότε εγώ και μπαίνω, να το πω έτσι, να κάνω ένα εργαστήριο, ένα training, να στήσω μια δράση, να κάνω κάποια πράγματα, αλλά και διοικώ άλλους ανθρώπους οι οποίοι επίσης πολλές φορές έχουμε δηλαδή όλοι ένα σύστημα που ο καθένας έχει την πρωτοβουλία και το χώρο και το πεδίο του και μπορεί να κάνει πράγματα χωρίς να περιμένουν όλοι εγώ να πω εσύ κάνε αυτό, εσύ κάνε το άλλο. Οπότε ο δικός μου ρόλος έχει και πολλή εφαρμογή, επαφές με άλλους φορείς, οργανισμούς, αναζήτηση χορηγών κτλ. Και να κάνω εκπαιδεύσεις έχει δηλαδή και πολύ βίαιο πεδίο και το διοικητικό. Τέλεια. Είπες ότι είναι KINSEP το Infinity. Θέλεις να μας εξηγήσεις λίγο αυτό, τι σημαίνει και ποια είναι η δράση σας γενικότερα και στην πόλη? Ωραία. KINSEP είναι μια νομική μορφή, κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Αυτό σημαίνει ότι δημιουργείται μια επιχείρηση η οποία μπορεί κανονικά να πουλάει προϊόντα ή υπηρεσίες, άρα είναι μια κανονική επιχείρηση, όμως τα κέρδη δεν μπορεί κάποιος να τα κρατήσει. Δηλαδή, άμα κάποιος δεν εργάζεται σε αυτήν την επιχείρηση, δεν μπορεί να κρατήσει κέρδη. Διότι αυτή η επιχείρηση ιδρύεται με σκοπό να υπηρετήσει κάποιο κοινωνικό σκοπό. Εν προκειμένου, για το Infinity Greece, την υποστήριξη των νέων. Τα κέρδη λοιπόν αυτά επανεπενδύονται στη λειτουργία της επιχείρησης ή μπορούν να δοθούν, ας πούμε, ένα μέρος μικρό ως μπόνους σε εργαζόμενους, αλλά όλα τα υπόλοιπα επανεπενδύονται στη δημιουργία των κοινωνικών προγραμμάτων, στη δημιουργία θέσεων εργασίας και ούτω καθεξής. Παράλληλα είναι και συνεταιριστική επιχείρηση, δηλαδή είναι και συνεταιρισμός. Τώρα το Infinity Greece συγκεκριμένα, είπαμε το θεματικό του πεδίο, έχουμε προγράμματα εκπαιδευτικά γύρω από τα media και την επιχειρηματικότητα, προγράμματα εθελοντικά, προγράμματα κινητικότητας, έχουμε το κέντρο νέων. Το κέντρο νέων μπορεί κανείς να βρει στο youthcenter.gr. Είναι ένας χώρος, μπορεί να έρθει ένας νέος άνθρωπος όπως εσείς να κάνετε ένα podcast, ένα γύρισμα ή να στήσετε και δωρεάν μια δικιά σας δράση στον χώρο των εργαστηρίων. Αναφέρεται νομίζω αναλυτικά η πολιτική στο site. Έχουμε προγράμματα που τρέχουν εδώ. Ας πούμε, λίγο καιρό πριν είχαμε το Leaders Park, το οποίο είναι ένα πρόγραμμα για την ηγεσία. Μπαίνουμε σε ευρωπαϊκά έργα και αναδιαστήματα, έχουμε open calls. Ένα πολύ αγαπημένο πρόγραμμα είναι το Fuck Up Nights Θεσσαλονίκη, το οποίο είναι ένα παγκόσμιο brand και έχουν πάρει το franchise για την πόλη, όπως στην πραγματικότητα βγαίνουν άτομα on stage και μοιράζονται ιστορίες επαγγελματικής αποτυχίας. Είναι εξαιρετικό, εξαιρετικό concept και γίνεται σε εκατοντάδες πόλεις σε όλο τον κόσμο και γίνεται 4 φορές το χρόνο. Οπότε ναι, θα δείτε διάφορα πράγματα από εμάς. Τέλεια. Πώς πιστεύεις, ας πούμε, ότι μέσα από αντίστοιχες δράσεις εκπαιδευτικές και από τη μη τυπική εκπαίδευση γενικότερα, όλο αυτό συμβάλλει στη διαμόρφωση μιας δημοκρατικής κουλτούρας?
Οκ, ενδιαφέρουσα η διασύνδεση αυτή εδώ. Θα πω ότι γενικά η μη τυπική εκπαίδευση έχει ως χαρακτήρα το ότι βάζω στο κέντρο τον άνθρωπο. Δηλαδή δεν είναι ότι μπαίνω εγώ στο δωμάτιο ως εκπαιδευτής, τα ξέρω όλα και τώρα θα στα πω. Προσπαθώ να καταλάβω τι θες εσύ, ποια είναι η ανάγκη σου, να βρούμε έναν τρόπο να το επικοινωνήσουμε, να σε οδηγήσω να ανακαλύψεις αυτή την γνώση, αυτή την πληροφορία λίγο πιο βιωματικά, εν πάση περιπτώσει. Οπότε αυτό δίνει, άμα δηλαδή το πάμε τώρα να το συνδέσουμε με πολιτικές ως αξίες, δίνει λίγο τα μηνύματα ότι και εσύ μπορείς και μόνος σου μπορείς να προσπαθήσεις και ότι πρέπει να συνεργαστείς μέσα σε ομάδα και να ανακαλύψεις κάποια πράγματα, τι σου αρέσουν. Δηλαδή αφήνει πολύ χώρο για πρωτοβουλία και αφήνει στο άτομο πάρα πολύ ότι δεν περιμένω παθητικά να έρθει ο εκπαιδευτής και να μου τα πει, αλλά εγώ σηκώνομαι και κάνω. Συμμετέχω, ανακαλύπτω, μαθαίνω, ρωτάω, είμαι ενεργός. Τώρα το πώς αυτό συνδέεται γενικά με το κομμάτι του δημοκρατικού, εκτός και από το πώς η εκπαίδευση, ανεκπαίδευση βάζει το άτομο στο να συμμετάσχει ενεργά στην εκπαιδευτική διαδικασία και στην ουσία να την συνδιαμορφώσει, θα έλεγα ότι ακριβώς επειδή είναι ένας τρόπος μέσα από τον οποίο μαθαίνει ο κόσμος να λειτουργεί σε ομάδες, να αλληλεπιδρά, να εκφράζεται, να συζητάει για συναισθήματα, για καταστάσεις, για όλα αυτά τα πράγματα, θεωρώ ότι αυτά είναι όλα δεξιότητες που είναι κοντά και είναι σημαντικές για την συμμετοχή στην δημοκρατική ζωή, και είναι καλό ένας νέος άνθρωπος αυτά να τα καταλαβαίνει, γιατί κάπως μεγαλώνουμε και πηγαίνουμε σε ένα σχολείο που ο καθηγητής θα μας πει αυτό θα κάνουμε. Δηλαδή αυτό όλο το πλαίσιο το πιο διαδραστικό δεν υπάρχει πολύ. Οπότε το βλέπουν άνθρωποι εδώ να συμβαίνει και αναρωτιούνται. Τους φαίνεται πολύ ξαφνικό, ας πούμε, το πώς. Δηλαδή και πολύ καινοτόμο. Μα καλά, πώς γίνεται να μαθαίνω με αυτόν τον τρόπο, ας πούμε. Ενώ δεν υπάρχουν καλούπια στη μάθηση. Ναι, μα δεν είναι και καινοτόμο πια. Ενώ δεν ξέρω άμα θεωρείται καινοτόμο. Είναι μια άλλη μεθοδολογία, την οποία απλά δεν την έχουμε δει να εφαρμόζεται. Δεν την έχουμε δει να εφαρμόζεται. Ο μέσος άνθρωπος δεν την βλέπει στο σχολείο του καθόλου να εφαρμόζεται. Αυτό θέλω να πω. Αυτό θέλω να πω. Εσύ ασχολείσαι καθημερινά με νέους, να αναστρέφεσαι καθημερινά με νέους. Πιστεύεις ότι έχει αλλάξει ο τρόπος που συμμετέχουν πλέον, είναι πιο ενεργοί από ό,τι ήταν παλιότερα? Από λίγο καιρό πριν θα σου έλεγα ότι πιστεύω ότι έχει αλλάξει ο τρόπος και ότι δεν συμμετέχουν με τον ίδιο τρόπο και δεν καταλαβαίνουν, δεν ενδιαφέρονται με τον ίδιο τρόπο. Τώρα προβληματίζομαι αυτή την περίοδο, γιατί δεν μπορώ να καταλάβω, γιατί θέλω πολύ να απαντήσω με το τι βλέπω εγώ. Γιατί θεωρώ ότι ο καθένας μας ζει στη δικιά του φούσκα, σίγουρα, με τα δικά του ερεθίσματα και πιστεύει κάποια πράγματα. Εγώ βλέπω δύο ταχύτητες. Βλέπω την μία ταχύτητα των ανθρώπων που δεν τους ενδιαφέρει τίποτα. Δηλαδή, αλλά δεν νομίζω δεν τους ενδιαφέρει τίποτα γιατί ξυπνήσε μια μέρα και δεν ενδιαφέρονται. Νομίζω ότι έχει φθαρεί πάρα πολύ η σχέση τους με τους θεσμούς, με τη διαφθορά, με το υπάρχει ένα όλα είναι μάταια. Δηλαδή ότι ό,τι και να κάνω πια δεν θα αλλάξει. Οπότε κάπως αυτό μαζί με την πίεση για τη ζωή, μαζί με όλα τα πράγματα, βγαίνει ένας νέος στο τέλος και λέει και να πάω και να μην πάω και να συμμετέχω και να μην συμμετέχω και να ψηφίσω και να μην ψηφίσω και να πω τη γνώμη μου και να μην πω τη γνώμη μου. Δεν θα αλλάξει και τίποτα. Οπότε γυρνάνε όλοι λίγο στο εγώ, ότι εγώ για μένα τώρα τι μπορώ να κάνω. Και πιστεύω ότι αυτό έχει να κάνει και με το πώς μεγαλώσαμε. Δηλαδή έχει να κάνει με το ότι και η προηγούμενη γενιά, πιστεύω, ανθρώπων, οι γονείς μας δηλαδή, και οι γονείς μας, εγώ φέτος θα κλείσω 30. Οι γονείς και ανθρώπων που φέτος κλείνουν τα 20, μεγαλώσανε σε μια άλλη συνθήκη. Οπότε στις καινούργιες γενιές περάσαν ένα έλα να σε βοηθήσω να τα καταφέρεις, έλα να σε βοηθήσω να τα καταφέρεις. Και ο καθένας ασχολήθηκε δηλαδή πολύ έντονα με τον εαυτό του. Δεν υπήρχε δηλαδή το πάμε λίγο να δούμε όλοι μαζί εδώ τι συμβαίνει στη χώρα, στην πόλη, στη γειτονιά, στο σχολείο μας. Δεν υπήρχε το εμείς τόσο έντονα. Οπότε αυτό πιστεύω από τη μία. Από την άλλη βλέπω πάρα πολύ έντονα άτομα τα οποία είναι προβληματισμένα, ενδιαφέρονται να συμμετάσχουν, συμμετέχουν σε έργα, ψηφίζουν, αναρτούν πράγματα, πηγαίνουν σε συζητήσεις, ανοιχτούς διαλόγους, θα πάνε σε μια διαμαρτυρία, γιατί να συμμετέχει ένας άνθρωπος στην δημοκρατική ζωή δεν είναι μόνο
πάω να ψηφίσω, ναι. Ή πάω σε μια πορεία, ας πούμε, δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Πάω σε μια διαβούλευση. Μπορώ να ενημερωθώ, μπορώ να γίνω μεταδότης πληροφοριών, μπορώ να κάνω 1000 πράγματα. Μπορώ να προτείνω μια καινούργια πολιτική, να συμμετέχω σε έναν οργανισμό που ο οργανισμός συνεισφέρει σε μια πολιτική. Βλέπω δύο ταχύτητες και νομίζω ότι λόγω του ρυθμού της ζωής υπερισχύει πολύ συχνά η πρώτη, που είναι η τρέχω πολύ για τον εαυτό μου. Αλλά υπάρχουν και τα δύο. Μου απάντησες εν μέσω πλήν σαφώς και στην επόμενη ερώτηση, που αφορά κυρίως τα μεγαλύτερα εμπόδια που συναντούν οι νέοι στην ενεργή συμμετοχή και στο λόγο που δεν συμμετέχουν ενεργά συνέχεια. Με βάση την εμπειρία σου και τους εθελοντές που έχετε εδώ, πιστεύεις ότι υπάρχει πολλές φορές η θέληση, αλλά υπάρχουν άλλα εμπόδια τα οποία τους κρατάνε πίσω? Δεν υπάρχει πληροφορία πολλές φορές. Η πληροφορία... Σε σχέση με τις δράσεις εννοείς που υπάρχουν? Σε σχέση με το πώς μπορώ εγώ να συμμετέχω και να αλλάξω κάτι. Δηλαδή δεν υπάρχει πεποίθηση ότι δεν μπορώ. Αλλά δεν ξέρει... Ας πούμε στο σχολείο, με τα μαθηματικά, κάναμε γλώσσα. Ασχολούμασταν πολλή ώρα να μάθουμε γλώσσα. Ασχολούμασταν πολλή ώρα να μάθουμε ιστορία. Ιστορία έχουμε κάνει. Τρίτη δημοτικού μυθολογία, εγώ τώρα δεν ξέρω. Οι νέοι άνθρωποι τι διδάσκονται. Μετά τη μυθολογία κάναμε αρχαία, βυζαντινή, σύγχρονη. Γυμνάσιο, αρχαία, βυζαντινή, σύγχρονη. Λύκειο, ξανά, πρώτη, δεύτερη, τρίτη. Αρχαία, βυζαντινή. Την κάναμε 100 φορές, εντάξει. Κάναμε πάρα πολύ ιστορία. Αγωγή του πολίτη. Που είχαμε κάτι μαθήματα. Πώς συμμετέχω, ποιες είναι υποχρεώσεις μου, τα δικαιώματά μου, ποιο είναι το πολίτευμα της χώρας. Ενώ υπήρχαν κοινωνιολογία, περνούσαν έτσι λίγο ότι έλα τώρα και αυτά τώρα, εντάξει. Σαν να είναι επιλογή, ας πούμε, σαν να είναι δεύτερης ότι δεν έχει και σημασία τώρα αυτό. Κοίτα πώς εσύ θα σπουδάσεις, να μπεις να γίνεις φυσικός, να μπεις να γίνεις επιστήμονας, να μπεις να γίνεις δικηγόρος, γιατρός. Οπότε λίγο έφυγε κάπου το πράγμα, αποσυνδέθηκε από το. Εγώ μαθαίνω, εξελίσσομαι, είμαι πολίτης, συμμετέχω. Ναι, έχω ενσυναίσθηση, όλο αυτό. Οπότε θεωρώ ότι και ένας νέος άνθρωπος ίσως και να μην ξέρει καν. Αναφέρομαι στο μέσο νέο άνθρωπο. Εννοείται ότι ο άνθρωπος που θέλει να μάθει, η πληροφορία υπάρχει εκεί έξω. Κάπου υπάρχει. Δηλαδή μπορεί να ανοίξει το ίντερνετ, να γκουγκλάρει, να ρωτήσει το ChatGPT, να ρωτήσει ένα φίλο του, να παρακολουθεί με αιμονή τις ανακοινώσεις των γραφείων διασύνδεσης και όλα τα δελτία τύπου ενός Δήμου, που κάπου θα κάνει μία δράση που έχει μία αιγίδα και εκείνος ο ένας οργανισμός θα μιλήσει για δημοκρατικά δικαιώματα και θα πει «Α, υπάρχει αυτό». Αλλά δεν είναι το default, δεν είναι η προεπιλογή. Δηλαδή εννοείται ότι κάποιος που θέλει να βρει την πληροφορία θα τη βρει. Όμως και οι άνθρωποι που δεν ξέρουν ότι θέλουν να βρουν αυτή την πληροφορία, δεν ξέρουν ότι υπάρχει αυτή η πληροφορία, δεν έχουν καταλάβει, δεν υπάρχει κάπου η ουσία για να την αναζητήσουν, για να πούνε εμένα αυτό με ενδιαφέρει. Ναι, κατανοητό. Εδώ πόσους εθελοντές έχετε περίπου αυτή την περίοδο? Ετησίως γενικά φιλοξενούμε περίπου 200 άτομα. Είναι χωρισμένα σε ομάδες εργασίας, βίντεο φωτογραφία, marketing, project management και στην ουσία βοηθάνε τον οργανισμό να τρέχει τις δράσεις του. Αυτή την περίοδο πρέπει να είναι 100 κάτι, δεν είμαι σίγουρος απόλυτα. Γενικά φέτος είχαμε μια δομή που έμπαιναν οι άνθρωποι Σεπτέμβρη και Ιανουάριο. Πλέον αυτό λίγο το έχουμε αλλάξει. Έχουμε μικρύνει λίγο τις ομάδες, αλλά έχουμε αφήσει το περιθώριο να μπαίνει, βγαίνει κόσμος όποτε θέλει. Όποτε θέλει, με συνεντεύξεις, ανά 1-1,5 μήνα και ούτω καθεξής. Αυτό λίγο το κάναμε γιατί πλέον έχει αλλάξει ο κύκλος και ο τρόπος με τον οποίο συμμετέχουν άνθρωποι. Δηλαδή παλιά ήταν αρινό, χειμερινό, εξάμηνο, κάποιος έκανε το πρόγραμμά του. Τώρα σαν να μην υπάρχει αρχή, μέση, τέλος, σαν να δουλεύουν όλοι πάντα. Φοιτητές από άλλη πόλη, δουλεύουν για πάντα. Πρωινά, απογεύματα σπουδάζουν, κάνουν και ισπανικά. Έχω και ένα λίγο side hustle, κάνω και ένα τέτοιο. Πάω σεζόν, δεν πάω σεζόν, τώρα δίνω για πτυχίο. Υπάρχει δηλαδή ξαφνικά μια πολύ μεγάλη πίεση στο πόσο χρόνο αφιερώνει ο καθένας και πότε ξέρει και πότε δεν ξέρει. Οπότε είμαστε λίγο πιο ευέλικτοι. Πολύ πιο ευέλικτοι σε όλα. Ας είναι πιο μικρές οι ομάδες. Κάποιος μπόρεσε να έρθει τελικά για 3, αν και κατά μέσο όρο κάποιος κάθεται 1-1,5 χρόνο. Κάποιος όμως μπόρεσε να έρθει για 3 μήνες, 4 μήνες και μετά θα πάει να δουλέψει σεζόν, να μπορεί να έχει την ευκαιρία να έρθει. Κάπως έτσι το δουλέψαμε. Οπότε ναι, αυτός είναι ο όγκος των ανθρώπων που συμμετέχουν. Τέλεια.
Ψάχνετε ανθρώπους με διαφορετικές δεξιότητες ή όποιος θέλει να συμμετάσχει είναι ελεύθερος να το κάνει και απλά εσείς τον βάζετε στην αντίστοιχη ομάδα που θεωρείτε ότι μπορεί να ανταπεξέλθει? Όποιος θέλει να συμμετάσχει είναι ελεύθερος να το κάνει. Όποιος εθελοντές ζητάμε αρκετά junior πράγματα, είναι η αλήθεια. Παλαιότερα προσπαθούσαμε να ζητάμε ακόμα πιο πολλά, παρέχοντας και ακόμα πιο πολλά, δηλαδή και πολλή υποστήριξη και πολύ τέτοιο και πολλές ευκαιρίες και πολλά πράγματα. Με τα χρόνια έχουμε αφήσει λίγο πιο μικρού βεληνικούς δράσεις στη διαχείριση των εθελοντών, έχουμε μεγαλώσει και εμείς ως οργανισμός, έχουμε αλλάξει, έχουμε οριμάσει κιόλας, ούτως ώστε οι εθελοντές να έχουν πιο πολύ χρόνο να δουλέψουν αργά για να βρουν κάτι, να ανακαλύψουν, γιατί πρέπει να μάθω και τη δεξιότητα και το αντικείμενο και να το στήσω και να το... Οπότε παίρνει διαφορετικό χρόνο για έναν εθελοντή που δεν έχει ακόμα, δεν είναι επαγγελματίας, με αυτή την είναι. Μπορεί να είναι επαγγελματίας και εθελοντής, τέλειο κόμπο. Κάποιος λοιπόν που είναι 20 χρονών δεν είναι ακόμα επαγγελματίας και πρέπει και να μάθει να κάνει podcast και να στήσει το στούντιο και να βρει τον καλεσμένο και να κάνει συνέντευξη. Οπότε αυτό είναι ένας άλλος κύκλος από έναν επαγγελματία. Οπότε με τα χρόνια είχαμε, ας πούμε, έτσι δύο δρόμους, να το πω έτσι, ότι θα πρέπει να συνεχίσουμε να αυξάνουμε την ποιότητα των προγραμμάτων, αλλά χωρίς εθελοντές, γιατί δεν είναι επαγγελματίες και δεν είναι έτοιμοι. Και ούτε μπορείς να έχεις από έναν άνθρωπο που δεν είναι στο payroll, ας πούμε, την ίδια απέτηση. Ναι, δεν μπορούν να έχουν το ίδιο commitment. Βέβαια. Είτε να πούμε ότι μένουμε σε αυτό σε πιο low level δράσεων και είναι όλα από εθελοντές και βρήκαμε κάπως το μέσο. Κάποια πράγματα δηλαδή τα κάνουμε μόνο με assistance εθελοντών και το κάνει μόνο το έμιστο προσωπικό του οργανισμού, και κάποια άλλα πράγματα είναι youth run, οι ίδιοι εθελοντές τα θέλουν, τα προτείνουν, τα σχεδιάζουν, εμείς είμαστε πάνω, υποστηρίζουμε και προκύπτουν. Μια τέτοια αντίστοιχη δραστηριότητα ή πρωτοβουλία που μπορεί να ήταν εξ ολοκλήρου οργανωμένη από εθελοντές και έτσι τη θυμάσαι και σου άρεσε? Μια δραστηριότητα που ξεκίνησε από εθελοντές και εξελίχθηκε σε δραστηριότητα του οργανισμού είναι το Zero Waste Entrepreneurship, το οποίο το ξεκίνησαν οι εθελοντές 2-3 χρόνια πριν. Και μετά εμείς αυτό το αγκαλιάσαμε, είδαμε ότι έχει απήχηση, ότι θέλουν να το κάνουν και τα λοιπά, και το μεγαλώσαμε σαν project. Βρήκαμε έναν οργανισμό που εξειδικεύεται στο περιβάλλον, γιατί εμείς είμαστε πολύ στην επιχειρηματικότητα, στα media, στην επικοινωνία, σε άλλα πράγματα. Οπότε κάναμε μια κοινή διοργάνωση. Εμείς δίνουμε το χώρο της επιχειρηματικότητας, η InCommon δίνει το χώρο του περιβάλλοντος, και πλέον αυτό έχει εξελιχθεί σε ένα πολύ μεγαλύτερο project που υπάρχει μικρότερη, ας πούμε, πάλι απέτηση από τους εθελοντές, γιατί είναι αλλιώς ένα έργο που δουλεύεις για 8 μήνες, ας πούμε, να είναι ο καλεσμένος έτσι, να είναι το άλλο έτσι, και αλλιώς να είναι μια ημερίδα η οποία στείνεται σε 3 μέρες. Αντίστοιχα, μια δράση που στήθηκε τώρα για την κοινότητα ήταν το Level Up Community, που ήταν όμως εσωτερικής κατανάλωσης. Δηλαδή οι ίδιοι εθελοντές προτείναν κάποια πράγματα ώστε να γίνει μια μέρα ανάπτυξη εξουσίτητων για τους ίδιους εθελοντές. Πολύ ωραίο. Υπάρχουν, κάπου καταλαβαίνω, συνεργασίες σε τοπικό και σε ευρωπαϊκό επίπεδο και λόγω των προγραμμάτων που ασχολείστε. Το οποίο θεωρείς, ας πούμε, ότι έχει πολύ μεγαλύτερο αντίκτυπο όταν υπάρχουν 2 ή 3 μεγαλύτεροι οργανισμοί οι οποίοι στηρίζουν τις δράσεις. Και ειδικά σε τοπικό επίπεδο είναι πολύ σημαντικό, γιατί εμπλέκονται ακόμα περισσότεροι άνθρωποι. Εσύ και ως επαγγελματίας και youth worker, αλλά και ως ιδρυτής του Infinity, τι θα έλεγες σε κάποιον που θέλει να ξεπεράσει την αδιαφορία και δεν ξέρει πώς να ξεκινήσει, αλλά έχει και δεν έχει πολύ χρόνο, ας πούμε? Σε κάποιον νέο άτομο, όχι σε κάποιον οργανισμό. Όχι, σε ένα νέο. Να κάνει ένα βήμα. Δηλαδή αυτό που λέμε ένα βήμα τη φορά, να κάνει ένα βήμα. Δηλαδή αυτό το παθαίνω εγώ όταν, ας πούμε, τώρα γύρισα από 2 ταξίδια σερί και άνοιξα τον υπολογιστή χθες και γινόταν της τρελής. Δηλαδή δεν έβγαζα άκρη. Που για επίγοντα πράγματα τον άνοιγα και στα ταξίδια μου, αλλά τώρα είχα μπει στην κανονική ροή του προγράμματος. Και όταν το παθαίνω αυτό, παθαίνω κι εγώ ένα πράγμα, ότι πώς θα φτάσω ως εκεί. Βλέπεις τη μεγάλη εικόνα, βλέπεις το πώς θα φτάσω στο τέλειο σημείο. Στο 0 email. Και είμαι στο 0 αυτή τη στιγμή, βασικά. Στο 0 email, μακάρι. Ξεκινάς με ένα. Ανοίγεις ένα mail, απαντάς σε ένα μήνυμα, παίρνεις ένα από τα 755 τηλέφωνα, και ξαφνικά το βουνό μικραίνει. Οπότε κάποιος που θέλει να κάνει πράγματα, ας οραματιστεί το που θέλει να είναι
Ας ξεκινήσει μετά όμως με ένα πράγμα, το οποίο είναι ένα και είναι εύκολο και είναι σαν να μην έχεις μαγειρέψει ποτέ, ας πούμε, και πας κατευθείαν να κάνεις μοριακή κουζίνα για να πάρεις αστεράκι ή Μισελέν. Τι κάνεις ένα αυγό, άνθρωπέ μου? Δηλαδή, απλά πράγματα. Baby steps. Απλά πράγματα. Τέλεια. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν Και πάρα εγώ. πολύ ωραία όλα αυτά που ακούσαμε και για τις δράσεις σας και για το πώς βοηθάτε και τους νέους και να εμπλέκονται και στη ζωή γενικότερα, όχι μόνο στη δημοκρατική και την πολιτική ζωή, γιατί εντάξει, ακόμα και ο εθελοντισμός πολιτική θεωρείται. Είναι πολιτικό μέσο Πολιτικά είναι τα εμπλοκής. πάντα. Ακριβώς. Ευχαριστώ πολύ για τη συζήτηση. Ευχαριστούμε πολύ και εσάς που παρακολουθήσατε. Για περισσότερα νέα μπορείτε να μπείτε και στη σελίδα του Youth Democrats στο Facebook. Τα λέμε σε ένα επόμενο. Καλή συνέχεια.